Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους και σε όλες. Αξιότιμη κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, κύριε Βαλιώτη, αξιότιμη κύριε Αντιπρόεδρε της ΡΑΗ, κύριε Φούλαρη, προσφωνώ και τον κύριο Γιαρέντη, ο οποίος είναι καθοδόν και θα έρθει. Αγαπητά μέλη του ΙΕΝΕ, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε εκ μέρους του Ινστιτούτου στη σημερινή εκδήλωση του ΙΕΝΕ, κάτι που ξεκίνησε ως ημερίδα και έχει εξελιχθεί σε σωστό συνέδριο με περισσότερους από 35 εισηγητές και συντονιστές. Η αφορμή για τη σημερινή εκδήλωση δεν είναι άλλη από τα φαινόμενα κορεσμού και δυσλειτουργίας που παρουσιάζει η αγορά ΑΠΕ και όχι μόνο, κάτι που ήταν ήδη φανερό από πέρσι τέτοια εποχή. Τελικά, όπως λέει και ο τίτλος του συνεδρίου, ήρθε η ώρα να εξετάσουμε τι πραγματικά θέλουμε και τι μπορούμε να κάνουμε με την περαιτέρω πρόθεση των ΑΠΕ και της ενεργειακής αποδοτικότητας και να εξετάσουμε με νηφαλιότητα εάν οι στόχοι που έχουμε θέσει εξυπηρετούν την ενεργειακή μετάβαση ή μήπως λειτουργούν ως τροχοπέδι. Μια δύσκολη συνάρτηση, πολυπαραμετρική, καθώς πρέπει να ληφθεί υπόψη και το γενικότερο πλαίσιο της οικονομίας, της οικονομικής ανάπτυξης, διασυνδέσεων, βιομηχανίας και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Ασφαλώς, οι στόχοι είναι χρήσιμοι και απαραίτητοι και χωρίς αυτούς δεν θα είχαμε πετύχει την πολύ μεγάλη διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στο ηλεκτρικό δίκτυο και την κάλυψη ενός αξιόλογου, μικρού ακόμα βέβαια, ποσοστού στην τελική ενεργειακή κατανάλωση. Μιλάμε για διείσδυση των ΑΠΕ που ξεπερνάει πλέον σταθερά το 50% στον ηλεκτρισμό και μια συμμετοχή στην τελική ενεργειακή κατανάλωση που κινείται πάνω από το 22%. Νούμερα τελείως ασύλληπτα πριν από 20 χρόνια. Θέλω να πω ότι η ανάπτυξη των ΑΠΕ και γενικά της πράσινης ενέργειας υπήρξε ραγδαία και αυτό όλο έγινε μέσα σε 15-16 χρόνια. Όταν το 2000 ετοιμάζαμε μια μελέτη για την ICAP, την γνωστή εταιρεία που κάνει επιχειρηματικές μελέτες και αναλύσεις, βγάλαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη τον Ιούνιο του 2000. Στο πλαίσιο αυτής της μελέτης προσπαθούσα να καταμετρήσω την εγκατεστημένη ισχύ από αιωλικά και φωτοβολταϊκά, η οποία δεν ξεπερνούσε το 1,5 ΜΒ σε όλη τη χώρα. Και τώρα μιλάμε για πάνω από 22,5 ΓΒ. Αυτό είναι ένα θαύμα. Και εδώ πρέπει να σταθούμε, διότι είναι σαν τον αθλητή ο οποίος τρέχει και έχει ξεπεράσει το στόχο. Άρα πρέπει να δούμε τι πραγματικά θέλουμε και πώς μπορούμε να κάνουμε οικονομικά αποδοτική την αξιοποίηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που αυτός είναι και ένας βασικός στόχος. Το ΙΕΝΕ όλα αυτά τα χρόνια ασχολείται με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Παίξαμε έναν οργανωτικό και έναν καταλυτικό ρόλο. Να θυμίσω ότι τη δύσκολη εποχή του 2006, 7, 8, 9 κάνουμε μια σειρά από 3 συμπόσια στους Δελφούς, το Ενεργειακό Συμπόσιο των Δελφών που ήταν αφιερωμένα στις ΑΠΕ, και αυτό πιστεύω είχε ένα αποτέλεσμα να συσπυρώσει την αγορά, να δούμε τότε τα προβλήματα και να προχωρήσουμε. Άρα με τη σημερινή εκδήλωση το ΙΕΝ επιθυμεί να στείλει ένα ακόμα μήνυμα ότι η ΑΠΕ και η ενεργειακή αποδοτικότητα βρίσκονται στο επίκεντρο των προβληματισμών και των δραστηριοτήτων του. Είναι ένας τομέας ο οποίος έχει ξεκινήσει μαζί με το Ινστιτούτο, αποτελεί πολύ σημαντικό τμήμα των εργασιών μας και των δραστηριοτήτων μας και θα επιμείνουμε σε αυτό. Δεν θα μακρηγορήσω, υπάρχει ένα πλούσιο πρόγραμμα, πολύ αξιόλογοι ομιλητές και συντονιστές, τους οποίους θα έχετε τη χαρά να τους ακούσετε και να τους απολαύσετε. Και βεβαίως να προβληματιστείτε για αυτά τα οποία θα πούν.
Θα ήθελα τώρα να καλέσω στο βήμα τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Ενέργειας και Περιβάλλοντος, τον αγαπητό κύριο Ευαλιώτη, να μας πει ορισμένα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Καλημέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Βλέπω ότι το ενδιαφέρον για την ενέργεια είναι διάχυτο στην ελληνική κοινωνία. Πολλές ημερίδες, πολλά συνέδρια, πολλές συγκεντρώσεις οι οποίες συζητάνε τα θέματα. Η Ελλάδα έχει αυτή τη στιγμή την ευτυχία να είναι στην πρωτοπορία των χωρών που προωθούν το Green Deal, τόσο στην Ευρώπη όσο και στον κόσμο. Έχουμε καταφέρει να έχουμε φέτος 56% στο μείγμα ηλεκτροπαραγωγής από ΑΠΕ και υδροελεκτρικά και είμαστε η 7η χώρα στον κόσμο. Νομίζω ότι θα κατακτήσουμε πολύ ψηλότερες βαθμίδες τα επόμενα λίγα χρόνια, γιατί η πείνα των επενδύσεων είναι πολύ μεγάλη. Αυτή τη στιγμή έχουμε ηλεκτρίσει γύρω στα 11,5 γίγκα ΑΠΕ, έχουμε δώσει όρους σύνδεσης άλλα 16 και με το overbooking που πρόκειται να κάνουμε τώρα, να πιέσουμε το σύστημα για να εξυπηρετήσουμε αγρότες, βιομηχάνους και να σταθεροποιήσουν τις τιμές της ενέργειας, μπορεί να φτάσουμε στα 22 πολύ σύντομα. Δηλαδή συνολικά 33 γιγαβάτ ενέργειας από ΑΠΕ. Όμως αυτή η επιτυχία έχει και τα προβλήματά της. Έχουμε, ας μην ξεχνάμε, μια αγορά που το χειμώνα, τώρα, την άνοιξη, η ζήτηση είναι γύρω στα 5 γίγκα. Το καλοκαίρι, με τα κλιματιστικά και τον τουρισμό, πάει στα 10. Υπάρχει λοιπόν μια σοβαρή ανισορροπία ζήτησης και προσφοράς, η οποία αναζητεί λύση. Ήδη τα προβλήματα έχουν αρχίσει και προκύπτουν με εκθετικό τρόπο. Τις τελευταίες μέρες είχαμε αρκετές ώρες της ημέρας που η παραγωγή, οι τιμές της χονδρικής ήταν 0. Είχαμε και αέρα και ήλιο και μικρή ζήτηση. Έχουμε μια κατάσταση που λόγω των διακρατικών συμφωνιών η Ελλάδα είναι μέρος ενός διευρωπαϊκού δικτύου, με το οποίο προσδοκά μελλοντικά ωφέλη εξαγωγών. Ωστόσο αυτό έχει και την άλλη του πλευρά. Τις τελευταίες μέρες, λόγω του Πάσχα των Καθολικών, είχαμε εισαγωγές. Έχουμε εισαγωγές κατά ημέρες, επειδή οι τιμές έξω είναι φθηνότερες. Με αποτέλεσμα να έχουμε μαζικές περικοπές ΑΠΕ στον ΔΔΕ και στον ΑΔΜΙΕ, οι οποίες ερεθίζουν και ανησυχούν πάρα πολύ τους επενδυτές. Πώς μπορούν να λυθούν αυτά τα προβλήματα? Η χώρα είναι διπλά τυχερή, γιατί έχει κάνει και αρκετά βήματα στην ενεργειακή εξοικονόμηση. Τα διάφορα προγράμματα εξοικονομώ, αλλά και η συμπεριφορική κατάσταση των ελληνικών οικοκυριών έχουν οδηγήσει σε σημαντική μείωση της κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας. Είμαστε τώρα πια γύρω στις 50, λιγότερο από 50 τεραβατόρες το χρόνο, όταν πριν από 3 ή 4 χρόνια είμαστε 55-56. Για να δώσουμε έτσι μια προοπτική στο σύστημά μας και να μην διαλύσουμε την επενδυτική πείνα που αυτή τη στιγμή, θυμίζω ότι έχουμε 40 γίγκα ΑΠΕ που περιμένουν και ζητούν όρους σύνδεσης και πιέζουν πάρα πολύ, πιστεύοντας ότι θα απολαύσουν τα προνόμια που είχαν οι παλαιότεροι, χωρίς να βλέπουν στο business plan τα διέξοδα που περιγράφω, και ταυτόχρονα έχουμε μια τεράστια σειρά για μπαταρίες. Οι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις είναι μπαταρίες, αποθήκευση, έτσι ώστε τη στιγμή που οι ΑΠΕ παράγουν πολύ ρεύμα, το οποίο χάνεται είτε λόγω μηδενικής τιμής είτε λόγω περικοπών, να μπορούν να αποθηκεύονται έτσι ώστε να πουλάνε το βράδυ και να μπορούν να εξοικονομούν αυτή την ενέργεια αποδοτικά.
Ήδη έχουμε κάνει διαγωνισμούς για stand-alone μπαταρίες και αρχίζουμε και διαμορφώνουμε προγράμματα επιδοτούμενα για να βάλουμε μπαταρίες σε επιχειρήσεις, σε ΑΠΕ επιχειρήσεων και σε ΑΠΕ πάρκων. Το σχέδιο του ΕΣΕΚ προβλέπει ότι θα έχουμε 3,1 γίγαβατ μπαταρίες όλων των τύπων στο σύστημά μας μέχρι το 2030 και επιπλέον θα έχουμε και 2,2 γίγα αντλησιοταμίευση. Η αντλησιοταμίευση, το λέω για νεότερους που δεν την ξέρουν, είναι ένα σύστημα δεξαμενών, το οποίο όταν οι ΑΠΕ έχουν φτηνό ρεύμα, χρησιμοποιεί το ρεύμα για να σηκώνει το νερό από την κάτω δεξαμενή ψηλά, και όταν το ρεύμα έχει κάποια αξιόλογη τιμή, χρησιμοποιούν την υδροηλεκτρική ενέργεια για να εξοικονομήσουν τη διαφορά των τιμών. Θα έχουμε λοιπόν γύρω στα 5,3 γίγα αποθήκευση. Επιπλέον, οι συνδέσεις με τα νησιά, τις οποίες προγραμματίζει ο ΑΔΜΙΕ, είναι καθοδόν. Η Κρήτη πρόκειται να ηλεκτριστεί το τέλος του 2025 και τα νησιά, τα μη διασυνδεδεμένα νησιά, όπως είναι το νότιο και το βόρειο Αιγαίο, η Δωδεκάνησος και το βόρειο Αιγαίο, θα ηλεκτριστούν σύμφωνα με το πλάνο του ΑΔΜΙΕ μέχρι το 2029. Δίνουμε μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης και θα δώσουμε μέσω του Ταμείου Απαθρακοποίησης σημαντικά ποσά στον ΑΔΜΙΕ για να εκτελέσει αυτές τις διασυνδέσεις. Αυτές οι διασυνδέσεις μπορούν να μεγαλώσουν την ηλεκτρική ζήτηση του ηπειρωτικού συστήματος γύρω στο 20%. Επιπλέον ψάχνουμε να βρούμε έξυπνα συστήματα. Ο ΔΔΕ θα εγκαταστήσει έξυπνους μετρητές στο σύστημα με τα επόμενα, με μία σειρά 400.000 έξυπνους μετρητές φέτος και με μία σειρά μας έχει υποσχεθεί μέσα σε 5 χρόνια να έχουν όλα τα ρολόγια έξυπνους μετρητές, το οποίο θα κάνει και την απόκριση στη ζήτηση πιο έξυπνη για τους καταναλωτές. Και θα αλλάξει και τη συμπεριφορά τους. Θα μπορέσουμε έτσι τον consumer, τον καταναλωτή, να τον κάνουμε σε κάποια φάση και prosumer, όπως λέμε. Με όλα αυτά τα μέτρα περιμένουμε να αντιμετωπίσουμε εν μέρη, επαναλαμβάνω εν μέρη, το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε τώρα. Λέω εν μέρη γιατί το πρόβλημα θα δυναμώσει. Μέχρι το 2027 θα εξελιχθεί όλο το φάσμα των προβλημάτων που τώρα αναδύονται, περικοπών, και θα πρέπει να φτιάξουμε ένα σύστημα δίκαιο, ισότιμο για όλους και τεχνικά εφικτό, έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα των περικοπών. Ήδη έχουμε θεσπίσει μέσα από την κοινοβουλευτική διαδικασία που εξελίσσεται στη Βουλή μια ομάδα έργου, στην οποία συμμετέχει και ο ΑΔΜΙΕ και ο ΔΔΕ και καθηγητές του Πανεπιστημίου και το Υπουργείο και η ΡΑΕ, έτσι ώστε να βρούμε αυτό το σύστημα που να είναι δίκαιο, επαναλαμβάνω, ίδιο για όλους, παλιούς και νέους, και να είναι τεχνικά εφικτό. Παράλληλα, η χώρα έχει και άλλες υποχρεώσεις. Όλα αυτά που μιλάμε για τις ΑΠΕ οδηγούν την πράσινη μετάβαση με στόχο να φτάσουμε το 80% της ηλεκτρικής ενέργειας παραγόμενης από ΑΠΕ μέχρι το 2030. Ωστόσο, έχουμε παράλληλα και ένα σημαντικό ρόλο της Ελλάδας στα μόρια. Έχουμε το φυσικό αέριο, το οποίο φυσικά μειώνεται η χρήση του όσο περνάνε τα χρόνια, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι η Ελλάδα, λόγω της γεωγραφικής της θέσης, μπορεί να παίξει ένα ρόλο hub εμπορίου με τις γειτονικές χώρες, αλλά και ευρύτερα στη γειτονιά μας, για την εμπορία του φυσικού αερίου, το οποίο είναι ένα καύσιμο ενδιάμεσο, θα μείνει για πολλές δεκαετίες ακόμα, και έχουμε την υποχρέωση να κάνουμε και εκεί τις αντίστοιχες συντηρητικές κινήσεις για να διατηρήσουμε την επάρκεια του ελληνικού συστήματος και την ανεξαρτησία μας από οποιασδήποτε ενεργειακές κρίσεις του μέλλοντος. Υπάρχουν και νέες τεχνολογίες. Εξελίσσεται η συζήτηση γύρω από το υδρογόνο. Παρότι δεν έχουμε κάποιο συγκριτικό πλεονέκτημα, δεν έχουμε μεγάλη βιομηχανία, δεν έχουμε παραγωγή ηλεκτρολιτών ή άλλων πραγμάτων, έχουμε ωστόσο σαν μελλοντικό πλεονέκτημα αυτή την πλεονάζουσα ηλεκτρική ενέργεια, η οποία θα χάνεται και η οποία θα μπορεί ενδεχομένως στο μέλλον, εάν τα κοστολογικά στοιχεία της αλυσίδας του υδρογόνου βελτιωθούν, όσο
προχωράμε στο learning curve, να χρησιμοποιούμε αυτή την ενέργεια για να παράγουμε υδρογόνο. Έτσι λοιπόν θα πάρουμε μία θέση στο υδρογόνο, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε εκτός, όλη η Ευρώπη μιλάει γι' αυτό. Θα προσπαθήσουμε όμως σε όλες τις τεχνολογίες τις καινούργιες να είμαστε μετρημένοι, γιατί η Ελλάδα δεν είναι η Γερμανία, δεν έχουμε ένα τεράστιο πορτοφόλι για επενδύσεις. Θα πρέπει να κάνουμε μια πολύ προσεκτική χρήση των πόρων που έχουμε, έτσι ώστε να αποφύγουμε λάθη, όπως έχουμε μάθει από το παρελθόν μας. Το Λεμαΐδα 5 κάποτε ήταν πολύ καλή ιδέα και κατέληξε να είναι ένα πολύ ακριβό μάθημα πώς μπορείς να σπαταλήσεις πόρους σε κάτι που μπορεί να φαίνεται καλή ιδέα. Ή ακόμα και, αν και ήταν ένα μάθημα που έπρεπε να το μάθουμε, οι υπερβολικές επιδοτήσεις που δώσαμε στην πρώτη γενιά των φωτοβολταϊκών, που σήμερα είναι ο κ. Γιαρέντης εδώ, μπορεί να μας πει περισσότερα, πληρώνουμε ίσως κοντά στο δισεκατομμύριο για αυτές τις παλιές ταρίφες και στερούμε πόρους από την υπόλοιπη κοινωνία. Όμως εκεί έχουμε τη δικαιολογία ότι έπρεπε για να γίνουμε πρωταθλητές να πληρώσουμε το εισιτήριο, και το εισιτήριο ήταν χρήσιμο, γιατί τα ωφέλη δεν είναι μόνο οικονομικά, είναι ότι στην περίοδο της ενεργειακής κρίσης που γνωρίσαμε μπορέσαμε μέσω των ΑΠΕ να αντιμετωπίσουμε τις τεράστιες τιμές του φυσικού αερίου, την εξάρτηση από τη ρωσική επιρροή, αλλά και να δημιουργήσουμε τα πορτοφόλια εκείνα που μας έδωσαν τη δυνατότητα να μην μας φάει ο κόσμος, να επιδοτήσουμε σημαντικά τους καταναλωτές και να μπορέσουμε να περάσουμε την ενεργειακή κρίση με σχετικά μικρές απώλειες. Αυτό είναι ένα περιβάλλον μέσα στο οποίο μπορούμε να βάλουμε και άλλες ανάγκες που έχει το Υπουργείο, η κυβέρνηση, η χώρα. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε επίσης τις βιομηχανίες εκείνες που δεν μπορούν να εξηλεκτριστούν, όπως τα τσιμέντα ή τα δειλιστήρια ή άλλες χρήσεις, και να δημιουργήσουμε μια λυσίδα αποθήκευσης άνθρακα στη χώρα, και αυτό απαιτεί πόρους και προσπάθεια, και πάλι είμαστε τυχεροί γιατί δεν έχουμε τεράστιες αποθήκες, έτσι θα είμαστε μετρημένοι και σε αυτό το βήμα. Όπως επίσης και στο βιομεθάνιο, που και αυτό είναι μια νέα τεχνολογία με την οποία μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα πρασινίσουμε σε κάποιο βαθμό τις καύσεις που κάνουμε του φυσικού αερίου, αλλά και άλλες χρήσεις που μπορούμε να έχουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα συναρπαστικό περιβάλλον που πάμε πολύ καλά εκεί που έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα, όπως είναι ο ήλιος και ο αέρας. Να κάνω και μία υποσημείωση, θα αναφερθώ στο πρόγραμμα των offshore αιωλικών πάρκων, που είναι κάτι πολύ οραματικό για τη χώρα, να αξιοποιήσουμε τον εθνικό πόρο που λέγεται αιωλικό δυναμικό του Αιγαίου, που είναι το καλύτερο της Μεσογείου και είναι συγκρίσιμο με τη Βόρεια Θάλασσα, όπου αναπτύσσονται τεράστια θαλάσσια πάρκα αυτή τη στιγμή. Αυτό ειδικά τα θαλάσσια αιωλικά πάρκα, τα οποία πρέπει να ταυτοχρονιστούν με τις διασυνδέσεις με τις όμορες και τις ευρωπαϊκές χώρες τις μακρινότερες, δηλαδή μπορούν να γίνουν δυνατά μόνο αν ο ΑΔΜΙΕ καταφέρει να μας κάνει ένα καλώδιο για την κεντρική Ευρώπη. Γιατί η παραγωγή που μπορούμε να έχουμε από τα αιωλικά πάρκα τα θαλάσσια είναι της τάξης των 17-19 γίγκα. Αυτά, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούν να απορροφηθούν στην ελληνική αγορά, παρά μόνο αν τα δούμε σαν ένα εξαγωγικό προϊόν. Και για να έχουμε εξαγωγικό προϊόν τέτοιου τύπου πρέπει να έχουμε λεωφόρους. Εδώ λοιπόν είναι, όπως είπε και ο κ. Σταμπόλης, πολυπαραγωγικό περιβάλλον, συναρπαστικό, γιατί περιέχει νέες τεχνολογίες, νέες επενδύσεις, τεράστιες επενδύσεις, οραματικές επενδύσεις που μπορούν να κάνουν την Ελλάδα εξαγωγό ενέργειας, να την κάνουν αστεϊζόμενη, το λέμε, η Δανία του Νότου, αλλά ταυτόχρονα έχουν και πολύ σοβαρές προκλήσεις και προβλήματα, και ιδιαίτερα προβλήματα βραχυπρόθεσμα, τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε με έναν τρόπο δίκαιο και ισορροπημένο, έτσι ώστε και την επενδυτική όρεξη να κρατήσουμε και να μην διαλύσουμε την κατανάλωση. Να μην έχουμε πολύ ακριβές τιμές. Αν έχουμε πολύ ακριβές τιμές, καταρχήν δεν θα γίνουμε ποτέ εξαγωγός χώρα. Έτσι λοιπόν το Υπουργείο βάζει σαν πρώτη προτεραιότητά του να προασπίσει τα συμφέροντα των καταναλωτών, και αυτό μπορεί να ακούγεται
σκηνικό. Αν έχουμε να ζυγίσουμε μεταξύ καταναλωτών και επενδυτών, θα διαλέξουμε τους καταναλωτές. Αυτή είναι η γενική φιλοσοφία. Επίσης, θα πω και κάτι που το επαναλαμβάνει και ο Υπουργός. Συνειδητοποιούμε, και δεν είμαστε οι μόνοι, ότι η πορεία για την ενεργειακή μετάβαση στην Ευρώπη έχει σχεδιαστεί πιθανόν υπερφιλόδοξα. Με ποια έννοια? Η έννοια είναι ότι ενώ η Ευρώπη είναι σε ένα καλό δρόμο και συνεχώς διαμορφώνει πολιτικές και οδηγίες για το πώς θα πετύχουμε το Fit to 55, δηλαδή zero εκπομπές το 2055, ο υπόλοιπος κόσμος δεν μπορεί να ακολουθήσει με τον ίδιο τρόπο. Ακολουθεί, η COP28 είπε ότι θα βγούμε από τα ορυκτά καύσιμα, δηλαδή υπάρχει μια συνένεση ότι αυτό πρέπει να κάνουμε, γιατί αλλιώς αυτή η ζεστή κουβέρτα που τυλίγουμε τη γη θα μας εκδικηθεί και θα έχουμε μια κλιματική κρίση πρωτοφανών διαστάσεων. Ωστόσο, αν ο υπόλοιπος κόσμος δεν ακολουθεί με την ίδια ταχύτητα, κινδυνεύουμε οι πολιτικές οι ευρωπαϊκές να έχουν πολύ σοβαρές επιπτώσεις στην ευημερία της Ευρώπης. Μπορεί να καταστρέψουμε τη βιομηχανία, μπορεί να μην βρούμε τα λεφτά. Και όταν μιλάμε για λεφτά, ο Ντάνιελ απέδειξε ότι δεν είμαστε επαρκώς προετοιμασμένοι να έχουμε πορτοφόλια ευρωπαϊκά για τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Διαμορφώνουμε πορτοφόλια για κάτι που είναι πολύ καλό και θα γίνει πραγματικότητα σε 30-40 χρόνια, αλλά δεν έχουμε τίποτα για αυτό που μπορεί να μας χτυπήσει αύριο. Θα αναφέρω μερικά πράγματα που τα λέω σαν παραδείγματα. Τι έχουμε κάνει? Για τη ΣΑΠΕ μια χαρά. Στο θέμα της ενεργειακής αποδοτικότητας, οι ευρωπαϊκές οδηγίες δημιουργούν μερικά πλαίσια, τα οποία εγώ θα τα μεταφράσω στη χώρα μας. Παράδειγμα, πρέπει μέχρι το 2035 να αναβαθμίσουμε ενεργειακά όλα τα σπίτια που είναι κατηγορίας κάτω από ε και να τα κάνουμε τουλάχιστον ε. Στην Ελλάδα αυτό σημαίνει 1.300.000 σπίτια. Η οδηγία λέει ότι αν δεν το κάνεις, η οδηγία σημαίνει είναι υπερκείμενος νόμος ισχυρότερος από την εθνική νομοθεσία. Αν δεν το κάνεις, δεν μπορείς να το πουλήσεις, δεν μπορείς να το νοικιάσεις, δεν μπορείς να το μεταβιβάσεις στα παιδιά σου. Είναι οικόπεδο. 1.300.000 σπίτια. Ας αναλογιστούμε τα προγράμματα εξοικονομώ που χρηματοδότησε το Ταμείο Ανάκαμψης, που ήταν μια τεράστια ευκαιρία για τη χώρα. Μέχρι τώρα έχουν εξοδέψει 3 δισεκατομμύρια και τα σπίτια που λέμε ότι θα αναβαθμιστούν, γιατί δεν έχουν αναβαθμιστεί ακόμα όλα μετά από 4 χρόνια, είναι 60.000. Do the math. Οδηγεί σε ένα νούμερο 25 δισεκατομμύρια μέχρι το 35. Ένα το κρατούμενο. Υπάρχει άλλη ευρωπαϊκή οδηγία που λέει μέχρι το 2040 πρέπει να καταργήσουμε όλους τους καυστήρες πετρελαίου και στερεών καυσίμου και φυσικού αερίου, τους οποίους μέχρι τώρα τους επιδοτούμε. 2040. Ορίστε. Αυτό λέει η οδηγία. Ναι. Λοιπόν, αυτό υπολογίζουμε είναι 4 εκατομμύρια σπίτια, ίσως 2 εκατομμύρια καυστήρες. Do the maths. Κάπου άλλα τόσα. Άλλα 25 δις. Τρίτη οδηγία. Όλα τα κλιματιστικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να καταργήσουν τα φθοριούχα αέρια με άλλα αέρια, το πεντάνιο περιγράφεται σαν μία λύση, μέχρι το 2040. Στην Ελλάδα έχουμε 30 εκατομμύρια μονάδες κλιματιστικές. Do the maths. Και επίσης, ειδικά για τα κλιματιστικά, το πεντάνιο είναι εκρηκτικό. Θέλει άλλη κατηγορία. Δεν μπορείς να κρεμάσεις το σπλιτάκι όπως το πέταγες μέχρι τώρα. Πρέπει να κάνεις και πυρόσβεση, να έχεις πυροσβεστικά μέσα. Πρέπει να έχεις εγκαταστάτες που να ξέρουν τι κάνουν. Δεν έχουμε κανέναν. Όλα αυτά είναι παραδείγματα. Οδηγούν σε ένα συμπέρασμα ότι πιθανόν δεν υπάρχουν τα χρήματα για να χρηματοδοτήσουμε τέτοιες δράσεις σε τέτοια κλίμακα τόσο σύντομα. Έτσι ο Υπουργός έχει εκφράσει όχι πεσημισμό για την πράσινη ανάπτυξη, και θέλει προσοχή. Δεν αμφισβητούμε το στόχο. Δεν αμφισβητούμε την ευρωπαϊκή πολιτική. Ωστόσο, πρέπει να είμαστε και λίγο ρεαλιστές για το πόσα μέσα έχουμε να την εκτελέσουμε και αν είναι σόφρον να την ακολουθήσουμε με φανατικό τρόπο.
Στην διάσκεψη που κάναμε, που έγινε η Υπουργική Σύνοδος της περασμένης εβδομάδας, η Ελλάδα εξέφρασε ένα σκεπτικισμό για το στόχο της μείωσης 90% των εκπομπών μέχρι το 2040. Μέχρι τώρα μόνο 3 χώρες εξέφρασαν σκεπτικισμό, οι υπόλοιπες είπαν «ΟΚ, 90% μείωση μέχρι το 2040». Ωστόσο, είναι κάτι που εξελίσσεται, είναι μια συζήτηση για την Ευρώπη, στην οποία θα πάρουμε μέρος και θα προσπαθήσουμε να βάλουμε ένα στοιχείο ρεαλισμού στις απαιτούμενες δράσεις. Έδωσα, φαντάζομαι, ένα περίγραμμα των προκλήσεων που αντιμετωπίζουμε και των ερωτημάτων και θα κλείσω λέγοντας ότι ενώ είμαστε φανατικά για την ανάπτυξη των ΑΠΕ, ωστόσο πρέπει να είμαστε ισορροπημένοι για τις επιπτώσεις και τον τρόπο που αυτές μπορούν να λειτουργήσουν στην ελληνική κοινωνία. Ας μην ξεχνάμε ότι το πιο σημαντικό για την πράσινη μετάβαση είναι να μην χαθεί η κοινωνική συνένεση για αυτήν. Εάν κάνουμε πολλές υπερβολές, πιθανόν να πυροδοτήσουμε ένα κύμα αμφισβήτησης για την ίδια την πράσινη μετάβαση και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί γι' αυτό. Τουλάχιστον εμείς στο Υπουργείο νομίζω ότι είμαστε και με αυτό κλείνω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Βαλιώτη για τα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που είπε. Ήταν μια πολύ προσγειωμένη, θα λέγαμε, ομιλία, προσέγγιση, ολοκληρωμένη. Μας διαφώτισε σε πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ορισμένες απορίες έχουν ήδη λυθεί και είναι παρήγορο το γεγονός ότι το Υπουργείο κοιτάει προς όλες τις πλευρές, γνωρίζει τα προβλήματα πολύ καλά. Η πρωτοβουλία που έχετε για το 20% αύξηση του ηλεκτρικού χώρου και περιγράψατε και πώς προσπαθείτε να γίνετε, είναι μία διέξοδος. Όμως βλέπουμε και ποια είναι τα προβλήματα και νομίζω ο Γενικός Γραμματέας ήταν πολύ ξεκάθαρος και ομός σε αυτό το θέμα, δεν έκρυψε, δεν προσπάθησε να οριοποιήσει την κατάσταση. Και γι' αυτό πιστεύω ότι η παρέμβασή σας, η ομιλία σας είναι πάρα πολύ χρήσιμη και θα παρακαλούσαμε και γραπτώς όταν έχετε τη δυνατότητα να μας στείλετε την εισήγησή σας. Θα ήθελα να προχωρήσω στον επόμενο μιλητή που είναι ο κύριος Μανιάτης. Δεν ξέρω, έχουμε το link. Τον καλέσαμε να μας πει τη δική του άποψη για τα θέματα των ΑΠΕ και της ενεργειακής αποδοτικότητας, ο οποίος τα προχωράει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και έβαλε αρκετά πράγματα μπροστά κατά τη διάρκεια της δικής του θητείας. Αγαπητέ Γιάννη, έχεις το λόγο. Κύριε Σταμπολή, αγαπητέ Κωστή, καλημέρα σε όλες και όλους. Για άλλη μια φορά συγχαρητήρια στο ΙΕΝΕ που παίρνει τέτοιες θετικές πρωτοβουλίες. Εγώ θέλω να κάνω μερικά σχόλια της μεγάλης εικόνας, γιατί τα εσωτερικά μας, οι ΑΠΕ, πώς πηγαίνουν κλπ. Τα ξέρουμε. Ήδη από το 2014 η Ελλάδα ήταν πρωταγωνίστρια στην εγκατάσταση φωτοβολταϊκών, αιωλικών και στο εξοικονομώ κατοίκων. Μιλώ εδώ και μια δεκαετία. Και χαίρομαι που ακόμη και σήμερα η χώρα συνεχίζει να κρατά αυτές τις πολύ υψηλές θέσεις που τις κατέκτησε εδώ και μια δεκαετία. Οι επιμέρους παρατηρήσεις μου είναι οι εξής. Πρώτον, πρέπει να ξέρουμε ότι σε επίπεδο Ευρώπης αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας οργασμός προβληματισμού και προτάσεων που θα επηρεάσουν άμεσα τη ζωή όλων ημών που ασχολούμαστε με την ενέργεια. Χθες, ο πρώην Πρωθυπουργός Ιταλίας, ο Ενρίκο Λέτα, παρουσίασε την έκθεσή του που του είχε ζητήσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για το πού πρέπει να πάει η Ευρώπη σε σχέση με την ενιαία αγορά. Πριν λίγες εβδομάδες, ένας άλλος κορυφαίος Ευρωπαίος, ο Μάριο Ντράγκη, έκανε την πρότασή του στο Συμβούλιο Κορυφής για το τι πρέπει να κάνουμε. Αν μπορώ με 2 λόγια να συνοψίσω τις προτάσεις για το αύριο της Ευρώπης, αυτών των 2 κορυφαίων προσώπων για την Ευρώπη, συμπέρασμα πρώτο, η Ευρώπη πρέπει να προχωρήσει και στον τομέα της ενέργειας σε μια ενιαία αγορά, έτσι όπως προχώρησε στο νόμισμα ή στις τράπεζες. Άρα χρειαζόμαστε πολύ πιο ισχυρή και πολύ πιο ενιαία Ευρώπη. Να προχωρήσουμε ταυτόχρονα, επειδή έχουμε το τεράστιο πρόβλημα που το ξέρουν όλοι οι φίλοι και οι φίλες που παρακολουθούν, το τεράστιο πρόβλημα της προμήθειας ορυκτών πρώτων υλών, που αποτελούν το πρώτο βήμα, αν θέλεις να είσαι σοβαρός στα ζητήματα της πράσινης μετάβασης,
Να προχωρήσουμε λοιπόν σε κοινές προμήθειες και κοινές ενιαίες συζητήσεις, ώστε να διασφαλίζουμε την ομαλή τροφοδοσία και λειτουργία των εφοδιαστικών αλυσίδων. Διαφορετικά, εάν συνεχίσουμε να είμαστε εξαρτημένοι έτσι όπως είμαστε σήμερα από την Κίνα και τις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν υπάρχει μέλλον, όχι για την ενέργεια, για τίποτε δεν υπάρχει στην Ευρώπη. Κατά συνέπεια, η μεγάλη εικόνα είναι πιο πολύ Ευρώπη, πιο δυνατή Ευρώπη και πιο δυνατή Ελλάδα μέσα στην Ευρώπη. Τώρα, για να περάσω στα καθαρά δικά μας. Ξέρουμε όλοι ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα. Το μεγάλο πρόβλημα είναι η ανεπάρκεια των δικτύων. Και επίσης το μεγάλο πρόβλημα είναι οι τραγικές καθυστερήσεις στις αδειοδοτήσεις. Και ένα μεγάλο πρόβλημα είναι ότι η μέγιστη πλειοψηφία του ηλεκτρικού χώρου έχει καταληφθεί από μεγάλες επενδύσεις με πολύ μικρή συμμετοχή των ενεργειακών κοινοτήτων. Για τις αδειοδοτήσεις, να πω, επειδή ο Γενικός το ανέφερε, η αντιλησιοταμείευση που αποτελεί μια πολύ σπουδαία παρέμβαση, την αντιλησιοταμείευση την ενέταξα εγώ στις στρατηγικές επενδύσεις και στα PCIs το 2013, πριν 10 χρόνια. Εάν λοιπόν χρειάζεται να περάσουν 10 χρόνια για να αρχίσει να δρομολογείται ένα τέτοιο σημαντικό έργο, και δεν ξέρω πόσα ακόμη χρόνια μέχρι να κατασκευαστεί, πρέπει όλοι εμείς οι Ευρωπαίοι και εδώ στην Ελλάδα εμείς να ξανακοιταχτούμε στον καθρέφτη. Να δούμε πώς μπορούμε πολύ πιο γρήγορα να προχωρήσουμε. Εγώ θεωρώ εξαιρετικά αρνητικό το ότι είμαστε από τους αρνητικούς πρωταγωνιστές στην αδειοδότηση των αιωλικών. Κάνει σε εμάς γύρω στα 7 με 8 χρόνια η μέση αδειοδότηση, ενώ πάμε αρκετά καλά, είμαστε στο μέσο όρο στην αδειοδότηση των φωτοβολταϊκών. Εδώ ενυπάρχει και το πρόβλημα της ενημέρωσης της κοινής γνώμης. Γιατί ό,τι και να λέμε εμείς στα γραφεία μας ή στα δικά μας κοινά, εάν η κοινή γνώμη δεν συμφωνήσει με μια μεγάλη επένδυση, δεν πρόκειται ποτέ αυτή η επένδυση να γίνει. Έχω προτείνει εδώ και 4 με 5 χρόνια συγκεκριμένες διαδικασίες, από τη μια η τοπική κοινωνία να αισθάνεται συμμέτοχος στα ωφέλη των μεγάλων επενδύσεων, και από την άλλη έχω τονίσει και συνεχίζω να το τονίζω την υποχρέωση των υπευθύνων από τον Υπουργό μέχρι τον αδειοδοτούντα αρμόδιο διευθυντή να ενημερώνουν τις τοπικές κοινωνίες, τα δημοτικά συμβούλια, τα τοπικά συμβούλια. Αλλιώς δεν πρόκειται να προχωρήσει τίποτε και το γνωρίζουμε πολύ καλά αυτό όλοι μας. Τώρα, 2 τελευταίες παρατηρήσεις που ίσως να είναι χρήσιμες για αυτά που συζητούμε. Επειδή η κλιματική κρίση έχει ασφαλώς τη διάσταση του όσο το δυνατόν περισσότερα, και ελπίζω ότι ο τίτλος της σημερινής μας συνάντησης είναι και λίγο προβοκατόρικος. Νομίζω ότι δεν πρέπει να υπάρχει κανένας δισταγμός στο να πάμε πιο γρήγορα, πιο δυνατά, πιο αποφασιστικά στα πράσινα, υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα πυροβολούμε τα πόδια μας, όπως κάνουμε για παράδειγμα στα θέματα της κοινής αγροτικής πολιτικής, της καινούργιας ΚΑΠ, της πράσινης ΚΑΠ, όπου αγνοήσαμε το γεγονός ότι οι αγρότες θα χάσουν το 50% του εισοδήματός τους με τη στρατηγική αυτή, διότι προφανώς κάποιοι τα σχεδίασαν σε ένα γραφείο. Οι τελευταίες μου παρατηρήσεις, και δεν θέλω να εμπλακώ στην εσωτερική συζήτηση, γιατί είναι μια μεγάλη συζήτηση, είναι οι εξής. Πρώτον, όταν συζητούμε για οδηγίες κάθε είδους, είτε αυτές αφορούν την εξοικονόμηση, είτε τη ΣΑΠΕ, είτε τα PPA, οτιδήποτε άλλο, να ξέρουμε ότι οι οδηγίες αυτές βγήκαν με τη σύμφωνη γνώμη της ελληνικής κυβέρνησης. Άρα δεν νομιμοποιούμαστε ποτέ να λέμε ότι η οδηγία τάδε επιβάλλει κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το υλοποιήσουμε. Το να το λέμε εκ των υστέρων δεν είναι καθόλου χρήσιμο. Αντίθετα, έπρεπε στη διάρκεια των διαπραγματεύσεων και στο Ευρωκοινοβούλιο και η μόνιμη ελληνική αντιπροσωπεία στο πλαίσιο των κορεπέρ που γίνονται, αλλά και στα συμβούλια των αρμόδιων υπουργών, να θέτουμε θέματα που όσοι από εμάς καταλαβαίνουμε, ξέρουμε ότι θα τα αντιμετωπίσουμε μετά από 5 ή 6 χρόνια. Και άρα καλό είναι να είμαστε προμηθείς και όχι επιμηθείς. Μία ακόμη παρατήρηση σχετίζεται με την ανεπάρκεια χρημάτων. Θέλω να θυμίσω σε όλες τις φίλες και τους φίλους ότι όταν δημιουργήθηκε το Ταμείο Ανάκαμψης, το Ταμείο Ανάκαμψης είναι ένας κουμπαράς των 700 δισεκατομμυρίων ευρώ. 700 δις. Μέχρι σήμερα οι προτάσεις των κρατών μελών
αναφέρονται μόνο στα 200 δις. Τα υπόλοιπα 500 δις που είναι διαθέσιμα είναι στα συρτάρια. Γιατί είτε οι εθνικές κυβερνήσεις δεν μπορούν να εφαρμόσουν τις προδιαγραφές που προβλέπει το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, είτε γιατί οι απαιτήσεις του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας είναι εξαιρετικά αυστηρές και είναι αντικειμενικά πολύ δύσκολο να το κάνουν οι κυβερνήσεις. Και στη μία όμως και στην άλλη περίπτωση, οφείλουν τα Συμβούλια Υπουργών και οι Πρωθυπουργοί που συνεδριάζουν σε τακτά χρονικά διαστήματα να μας απαντήσουν, στις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Για ποιο λόγο δεν αλλάζουν αυτά τα οποία εμποδίζουν την αξιοποίηση αυτών των διαθέσιμων 500 δισεκατομμυρίων ευρώ, τα οποία θα μας βοηθήσουν σε Ευρώπη να σηκωθούμε λίγο όρθιοι απέναντι στον IRA των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο πρόεδρος Biden, σας θυμίζω, ο οποίος ακολουθεί μια πολιτική εσωτερήκευσης των επενδύσεων στις Ηνωμένες Πολιτείες και προσελκύει επενδύσεις και από την Ευρώπη, ο πρόεδρος Biden έχει διαθέσει 1,3 συνολικά για την ανόρθωση της αμερικανικής οικονομίας. Εμείς θεωρώ λάθος ως Ευρώπη να μην μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα τουλάχιστον 700 δις που έχουμε πει ότι θα αξιοποιήσουμε. Και μια τελευταία παρατήρηση. Μέχρι τώρα η Ελλάδα βάδιζε με μια, και πολλές χώρες δηλαδή, με μια, να πω τη λέξη αφέλεια, να πω τη λέξη μη συγνωστή επάρκεια. Βαδίσαμε τέλος πάντων, λέγαμε βάζουμε πράσινα, βάζουμε φωτοβολταϊκά, αιωλικά, μπαταρίες, ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Ναι. Όλα αυτά είναι εισαγόμενα για να συνεννοούμαστε. Η προστιθέμενη αξία στη χώρα, ειδικά στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και σε αρκετό βαθμό και στα φωτοβολταϊκά. Εξαιρώ λίγο τα αιωλικά που έχουμε μεγαλύτερη προστιθέμενη αξία, σε μεροκάματα, σε πρώτες ύλες κλπ. Εμείς κυρίως είμαστε μια χώρα εισαγωγών των εφαρμογών της πράσινης ενέργειας. Αυτό ίσως καλά το κάναμε τα προηγούμενα 5-10 χρόνια. Από εδώ και πέρα, επειδή έχουμε έναν πακτολό χρημάτων που διαθέτει η χώρα διαθέτει Ταμείο Ανάκαμψης, ΕΣΠΑ, Κοινή Αγροτική Πολιτική και ιδιωτικές επενδύσεις, 100 δις. Αυτά τα 100 δις, εάν δεν χρησιμοποιηθούν με σωστό τρόπο και χρησιμοποιηθούν για μικροπολιτικές, αν χρησιμοποιηθούν με σωστό τρόπο, μπορούν να αλλάξουν τη μορφή της χώρας. Να γίνει μια χώρα, αυτό που εγώ ονομάζω τουλάχιστον, να προχωρήσουμε ακόμη πιο γρήγορα και πιο δυνατά στην πράσινη μετάβαση, δηλαδή και ανανεώσιμα αλλά και εξοικονόμηση, που πάντα είναι ο φτωχός συγγενής των συζητήσεων, και εξοικονόμηση made in Greece. Και έχω τονίσει πάρα πολλές φορές, με έχετε ακούσει πολλές φορές, να λέω οφείλουμε να διαμορφώσουμε μια εθνική στρατηγική παραγωγής προϊόντων και υπηρεσιών από ελληνικά μυαλά, ελληνικά χέρια και ελληνικές επιχειρήσεις. Αυτό δεν είναι μια ιδιαιτερότητα της Ελλάδας. Αυτό που ονομάζω εγώ συμπεριληπτικός κλιματικός πατριωτισμός. Σας βεβαιώνω ότι είναι στην καρδιά του προβληματισμού και των προτάσεων και του Ενρίκο Λέτα που προανέφερα και του Μάριο Ντράγκη. Και προφανώς οφείλει να αποτελέσει και ένα από τα μεγάλα στοιχήματα του επόμενου Ευρωκοινοβουλίου, αλλά και των επόμενων Ευρωπαϊκών Συμβουλίων, των Συμβουλίων Κορυφής. Δεν φτάνει με καθυστέρηση πολλών ετών να περνάμε το Critical Raw Materials Act και να λέμε ότι κάτι κάνουμε. Είμαστε τραγικά καθυστερημένοι ως Ευρώπη, η Ελλάδα επίσης καθυστερημένη. Πρέπει να κινηθούμε πολύ πιο γρήγορα, γιατί οι παγκόσμιοι ανταγωνιστές μας, που είναι κυρίως οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Κίνα, ακολουθούν πολιτικές πολύ πιο στιβαρές στην ενίσχυση των δικών τους βιομηχανιών και των δικών τους εφαρμογών. Να κλείσω λέγοντας ότι σε όλα αυτά που συζητούμε εμείς, πάντα πρέπει να έχουμε υπόψη μας και τη σοβαρή υστέρηση της Ευρώπης στα θέματα της τεχνητής νοημοσύνης. Ξέρουμε όλοι πόσο πολύ επηρεάζουν τις αποδοτικότητες των ενεργειακών εφαρμογών. Είναι θλιβερό το ότι από τις 15 μεγαλύτερες ψηφιακές πλατφόρμες του κόσμου, καμία δεν είναι ευρωπαϊκή, και όπως πρόσφατα προχθές ανέφερε και ο Ενρίκο Λέτα,
από τις 50 μεγαλύτερες τεχνολογικές εταιρείες του κόσμου, μόνο 10 είναι ευρωπαϊκές. Συνοψίζω. Αυτές τις συζητήσεις που κάνουμε τις θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμες. Πρέπει όμως πάντα να έχουμε στο μυαλό μας έναν κεντρικό εθνικό στόχο που πρέπει να είναι το όραμά μας για την Ελλάδα του 2030. Συμπεριληπτικά, να αισθάνεται η κοινωνία ότι την αφορά, λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιαιτερότητες και τις απαιτήσεις ανταγωνιστικότητας που έχουν οι ελληνικές επιχειρήσεις, μεγάλες και μικρομεσαίες, όχι μόνο στα ζητήματα του ενεργειακού κόστους που τις γονατίζουν, αλλά και σε μια σειρά άλλων ζητημάτων, να βγούμε περήφανα και δυνατά και να πούμε ότι μαζί με την πράσινη μετάβαση, το New Green Deal, ακολουθούμε και ένα βιομηχανικό New Deal. Διαφορετικά θα είμαστε μοιραίοι και άβουλοι εάν αύριο ξεσπάσει μια κρίση σε 10 χρόνια από σήμερα και ξανά βρεθούμε να μην έχουμε ούτε μάσκες αν μας τύχει μια πανδημία. Χρησιμοποιώ το ακραίο παράδειγμα. Άρα, θερμά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία. Εύχομαι και ελπίζω μέχρι και τις ευρωεκλογές να γίνουν τέτοιες συζητήσεις, να μας απασχολήσουν και στο δημόσιο διάλογο και κυρίως και στα τηλεπαράθυρα που ακούει η κοινωνία και πρέπει να συζητηθούν. Και μετά τις επόμενες ευρωεκλογές εύχομαι και ελπίζω η Ευρώπη συνολικά και η Ελλάδα να βαδίσουμε σε έναν πιο ενάρετο και ταυτόχρονα πιο αποτελεσματικό δρόμο για την πράσινη μετάβαση που είναι αναγκαία και για τον πλανήτη και για όλους εμάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσετε την ευκαιρία να καταθέσω κάποιες σκέψεις. Γιάννη, μη φύγεις ακόμα, περίμενε 2 λεπτά. Ευχαριστούμε πολύ τον καθηγητή Γιάννη Μανιάτη για αυτή την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Μπορούμε να έχουμε τον κύριο Μανιάτη πάλι μέσα. Ευχαριστώ. Την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και χρονικά πολύ σωστή τοποθέτηση. Ανέφερες πολύ σωστά το θέμα της εγχώριας προστιθέμενης αξίας. Πράγματι είναι τεράστιο το θέμα. Δηλαδή η Ελλάδα επενδύει δισεκατομμύρια κάθε χρόνο στη ΣΑΠΕ και ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό γυρνάει στην ενίσχυση του εργατικού δυναμικού και της βιομηχανίας εδώ πέρα. Κάναμε μια μελέτη το 2022 σαν ΙΕΝΕ για να μελετήσουμε πώς τα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν στην ενίσχυση της ενεργειακής βιομηχανίας. Ανακαλύψαμε ότι από τα εγκριθέντα τότε προγράμματα δεν υπήρξε ούτε 1 ευρώ το οποίο κατευθυνόταν στις βιομηχανίες που παράγουν χρήσιμα εργαλεία για τις ανανεώσιμες πηγές και την αποδοτικότητα. 0. Άρα υπάρχει θέμα. Εμείς σαν ΙΕΝΕ έχουμε δεσμευτεί να πιέσουμε προς αυτή την κατεύθυνση και η επόμενη μελέτη που έχουμε ήδη ξεκινήσει είναι να δούμε πλέον τα επόμενα χρόνια και με τα επιπλέον χρήματα που θα προέλθουν από αυτό αλλά και από άλλα ταμεία, τι ποσοστό θα μπορούσε να κατευθυνθεί σε παραγωγικές δραστηριότητες ώστε να αυξηθεί η εγχώρια προστιθέμενη αξία, η οποία αυτή τη στιγμή δια της βίας φτάνει το 15%. Ας βάλουμε επιτέλους ένα στόχο για 50%. Ας μην πάμε στο 100%, πάμε στο 50%. Μπορούμε να το καταφέρουμε. Επίσης ανέφερε στο θέμα της ενημέρωσης του κοινού και νομίζω σε αυτό έχετε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς και είχα την ευκαιρία αρκετές φορές να μιλήσω στους φοιτητές και έχουμε καλέσει και αρκετούς σήμερα εδώ, αρκετούς από τους φοιτητές που παρευρίσκονται στην αίθουσα. Εσείς έχετε κάνει μια εξαιρετική δουλειά ακριβώς ενημερώνοντας τακτικά μέσα από την Καθημερινή και από άλλα κανάλια το κοινό πάνω σε αυτά τα θέματα. Γιάννη Μανιάτη, σε ευχαριστούμε μία ακόμα φορά και πάμε στον επόμενο ομιλητή μας. Γεια σου Γιάννη. Και καλή επιτυχία στις ευρωεκλογές. Ευχαριστώ 2 φορές περισσότερο. Πάμε στον επόμενο ομιλητή μας. Είναι ο κύριος Δημήτρης Φούρλαρης, είναι ο β' αντιπρόεδρος της ΡΑΕ και πολύ καλός γνώστης των θεμάτων. Κύριε Φούρλαρη, έχετε το λόγο. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του ΕΝΕ, κύριε Σταμπολή, αξιότιμε κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου. Καταρχήν κύριε Σταμπολή, κυρίες και κύριοι, καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση
σε αυτή την εξαιρετική ημερίδα, όπως και όλες που έχετε διοργανώσει. Εκείνο που θα ήθελα να πω είναι ότι δυστυχώς θα πρέπει, όπως γνωρίζετε, κάθε Πέμπτη στη Ρυθμιστική Αρχή έχουμε ολομέλεια. Έχουμε 2 σημαντικά θέματα να περάσουμε, οπότε μετά την ομιλία μου θα με συγχωρέσετε, αλλά θα ήθελα να αποχωρήσω για να παρευρεθώ στην ολομέλεια. Οπότε θα ήθελα, μου δίνετε η ευκαιρία μέσω αυτής της ημερίδας να μοιραστώ μαζί σας μερικές σκέψεις από ρυθμιστική ματιά πάντα στον τομέα των ΑΠΕ και να στοιχειοθετήσω το ποια είναι η κατάσταση σήμερα στον χώρο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Είναι γεγονός ότι με την ενεργό συμμετοχή της Ρυθμιστικής Αρχής το 2016 η Ελλάδα απέκτησε εγκεκριμένο μηχανισμό στήριξης ανανεώσιμων πηγών ενέργειας καθώς και πλαίσιο μόνιμων ανταγωνιστικών διαδικασιών και είδαμε τα τελευταία χρόνια τα αποτελέσματα στα μεγαβάτ έργων που συνδέονται στο δίκτυο και στο σύστημα. Υπάρχει βεβαίως διαρκής εξέλιξη και προσαρμογή στις νέες τάσεις και απαιτήσεις οι οποίες συγκρίνονται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Όπως για παράδειγμα η αύξηση του ορίου από τα 200 ΜΒ στα 1000 ΜΒ για ανταγωνιστικές διαδικασίες έργων αποθήκευσης. Επίσης να υπενθυμίσω ότι ήδη έχουμε αδειοδοτήσει 12.000 ΜΒ σε έργα ΑΠΕ με αποθήκευση, επιπλέον των 97.000 ΜΒ αμιγώς έργων ΑΠΕ που είναι επίσης αδειοδοτημένα. Παράλληλα έχουμε το πλαίσιο για τους υβριδικούς σταθμούς στα μη διασυνδεδεμένα νησιά, αλλά και τα έξυπνα και πράσινα νησιά. Η Ελλάδα πρωτοπορεί στα καινοτόμα έργα στα νησιά. Πρόσφατα μάλιστα 6 νησιά επελέγησαν να καταστούν ενεργειακά αυτόνομα έως το 2030 από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Συνεπώς, όλα αυτά έχουν δημιουργήσει μια ασφαλή, διαφανή επενδυτική τροχιά στη βάση ενός θεσμικού πλαισίου εγκεκριμένο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Γι' αυτό οι επενδυτές ΑΠΕ στρέφονται στην Ελλάδα, γι' αυτό η Ελλάδα αποτελεί σημείο αναφορά στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, που είναι και ο μόνιμος τίτλος του ΙΕΝΕ. Η μείωση της ζήτησης και η απότομη αύξηση της διείσδυσης των ΑΠΕ έχει δημιουργήσει ένα ιστορικό υψηλό το 2023. Το 57% της κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας προήλθε από τις ΑΠΕ, με περίπου 25 τεραβατόρες παραγωγή, ενώ ταυτόχρονα βρέθηκε μπροστά και σε μία σειρά από προκλήσεις που απαιτούν άμεσα λύσεις και αποφάσεις. Και όπως καταλαβαίνετε, αναφέρομαι στο θέμα των περικοπών των ΑΠΕ. Το πρόβλημα προφανώς είναι δύσκολο, είναι εντοπισμένο εδώ και καιρό, υπάρχει σε εξέλιξη η πολύ σοβαρή δουλειά της ομάδας έργου του ΙΠΕΝ που έχει συσταθεί. Σύντομα ελπίζω ότι θα έχουμε τις πρώτες απτές κατευθύνσεις και προτάσεις. Παρακολουθούμε και εμείς και συμμετέχουμε στενά το ζήτημα και είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία με τους διαχειριστές για το μεταβατικό αυτό στάδιο μέχρι να θεσμοθετηθούν καθαροί κανόνες για όλους, όπως προείπε και ο Γενικός. Είναι δύσκολο το θέμα, δεν υπάρχουν εύκολες λύσεις όσο δεν έχουμε αποθήκευση. Η αποθήκευση λοιπόν, η οποία είναι μία λύση, να θυμίσω ότι με πρωτοβουλία της αρχής το 2020 έγινε η πρώτη δημόσια συζήτηση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς και αναδείχθηκε η αναγκαιότητά της και να υπογραμμίσω άλλη μια φορά αποτελεί ένα σημαντικό κρίκο στην αλυσίδα της ανάπτυξης των ΑΠΕ. Επίσης η αρχή, επιτελώντας το έργο που της έχει ανατεθεί, ανταποκρίθηκε πλήρως, θέλω να πω, σε πολύ δύσκολες εποχές, εν μέσω μηνός Αυγούστου και εν μέσω εορτών Χριστουγέννων και στους 2 διαγωνισμούς που διεξήχθησαν και μάλιστα με ιδίους πόρους για την αποθήκευση. Και είναι έτοιμη, έστω και με ό,τι δυναμικό διαθέτει, να ανταποκριθεί και στους επόμενους διαγωνισμούς. Οπότε, ας μου επιτραπεί να πω δημόσια για άλλη μία φορά ότι η αρχή έχει ανάγκη ενίσχυσης. Η πολιτεία το γνωρίζει και κινείται προς αυτή την κατεύθυνση της ενίσχυσης με πόρους ανθρώπινους και ελπίζω και οικονομικούς. Ο άμεσος ψηφιακός μετασχηματισμός σε 2 επίπεδα. Ο πρώτος αφορά το επίπεδο των διαχειριστών, κυρίως του ΔΔΕ, που είναι σε εξέλιξη με ολοένα και πιο γρήγορους ρυθμούς, ιδίως για τον ψηφιακό μετασχηματισμό στα μη διασυνδεδεμένα νησιά. Και το δεύτερο επίπεδο αφορά τους παραγωγούς των ΑΠΕ, που ρητά αναγράφεται και στη σύμβασή τους. Θα πρέπει άμεσα να δρομολογηθεί και να υλοποιηθεί. Μόνο έτσι, με τηλεχειρισμό και τηλεμετρία, θα έχουμε πολύ καλύτερη διαχείριση του δικτύου και με βεβαιότητα λιγότερες και δικαιότερες περικοπές.
Επομένως, πρέπει και οι ίδιες οι ΑΠΕ, και αυτό πρέπει να το αντιληφθούν κυρίως οι μικροί παραγωγοί, θα έχουν όφελος με τις τεχνικές κατευθύνσεις των διαχειριστών να βάλουν τα απαραίτητα συστήματα και σε κάθε περίπτωση πρέπει να τοποθετηθούν όσοι εκ του νόμου υπόκειται σε περιορισμούς. Και αναφέρομαι για έργα που είναι πάνω από 400 κιλοβάτ και που λειτουργούν πριν από τις 4 Εβδόμου του 2019. Επίσης, οι διασυνδέσεις των νησιών. Να υπενθυμίσω ότι και εδώ ξεκίνησε με πρωτοβουλία της αρχής. Οι πρώτες μελέτες έγιναν το μακρινό 2003 και μετέπειτα με το πόρισμα της ειδικής ομάδας που συστάθηκε από την αρχή το 2015, ενώ σήμερα με τις απαραίτητες επικαιροποιήσεις και προσαρμογές αυτές υλοποιούνται. Αυτές οι διασυνδέσεις θα αυξήσουν τη διείσδυση των ΑΠΕ στο νησιωτικό σύστημα και θα ανοίξουν το δρόμο για τα θαλάσσια αιωλικά πάρκα. Άλλο μεγάλο ζήτημα και πρόκληση για την Ελλάδα. Και το τελευταίο, έτσι θα αναφερθώ, όπως είπε και ο Γενικός, για τις διεθνείς διασυνδέσεις. Αν επιθυμούμε να είμαστε πράσινο hub, επειδή η ζήτηση είναι περιορισμένη, όπως περιορισμένη, τέλος πάντων περιορισμένη για την εγκατεστημένη και τα εγκατεστημένα ΑΠΕ που θα έρθουν, αν επιθυμούμε να γίνουμε hub, απαιτούνται διασυνδέσεις. Η περίσσια, συνεπώς, της παραγωγής των ΑΠΕ πρέπει να διατεθούν στο εξωτερικό. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, αυτό για να επιτευχθεί θέλει διεθνείς διασυνδέσεις, οι οποίες είναι ενταγμένες στο πρόγραμμα ανάπτυξης του διαχειριστή του ΑΔΜΙΕ. Δηλαδή, πρέπει η περίσσια παραγωγή των ΑΠΕ να φτάνει στις διασυνδέσεις. Αυτό συνεπάγεται ότι άρση των εσωτερικών congestion, άρση της εσωτερικής συμφόρησης, το οποίο και αυτό σιγά σιγά θα ενταχθεί, φαντάζομαι, στο δεκαετές του ΑΠΕ, στο δεκαετές του ΑΔΜΙΕ, αν όχι τώρα, στα επόμενα δεκαετή θα περιληφθούν, όπως και με δηλώσεις του έκανε και ο πρόεδρος του ΑΔΜΙΕ, νομίζω. Και πέραν της ενίσχυσης των διασυνδέσεων οι οποίες προβλέπονται, από εκεί και πέρα χρειάζεται ο επόμενος δρόμος, ο οποίος δεν αφορά πλέον την ελληνική επικράτεια, αφορά τα όμορα συστήματα για να μπορέσουμε να φτάσουμε στην κεντρική Ευρώπη, για να δώσουμε τα πλεονάζοντα ΑΠΕ, που αυτό, όπως γνωρίζετε, είτε θα γίνει με το μεγάλο έργο που λένε το Green Sea Interconnector, είτε, όπως γνωρίζετε, και η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στο Βελιγράδι, ακριβώς για να ενισχυθούν τα συστήματα των κρατών της Βαλκανικής για να μπορέσουμε να επιτευχθούν οι εξαγωγές. Κλείνοντας, να πω ότι η μεγάλη εικόνα είναι θετική για τη χώρα. Οι ΑΠΕ αυξάνουν συνεχώς τη διείσδυσή τους στο σύστημα της ηλεκτροπαραγωγής και χρόνο με το χρόνο το δείχνουν τα στοιχεία. Η διείσδυση αυτή αυξάνεται σταθερά. Η ενεργειακή μετάβαση και οι στόχοι του 2030 θεωρούμε ότι είναι απόλυτα επιτεύξιμοι. Περιμένουμε το νέο εθνικό σχέδιο για την ενέργεια και το κλίμα να επικαιροποιηθεί από το ΙΠΕΝ με τα πιο πρόσφατα δεδομένα και να δούμε εν συνεχεία σε επίπεδο εφαρμογής πώς μπορούμε να πετύχουμε τους νέους στόχους με αποτελεσματικό και ασφαλή τρόπο. Και κάποιες άλλες λεπτομέρειες εφαρμογής αποτελεί το νομοσχέδιο του ΙΠΕΝ που τέθηκε σε δημόσια διαβούλευση και θα ξεχωρίσω τις ρυθμίσεις για το πρόγραμμα Απόλλων, που θα βοηθήσει σημαντικά τις τοπικές κοινωνίες, τους δήμους, τις περιφέρειες και τα ευάλωτα νοικοκυριά. Το έχουν ανάγκη και πράγματι οι ζυμώσεις ξεκίνησαν το 2022, πάλι θα πω με πρωτοβουλία της Ρυθμιστικής Αρχής για την κλιματική ουδετερότητα των πόλεων, παίρνουν σάρκα και οστά και γίνονται πραγματικότητα. Αλλά και οι ρυθμίσεις που αφορούν τον πρωτογενή τομέα, που έχει υποστεί αντικειμενικά μεγάλο πλήγμα, δίνοντας τη δυνατότητα να έχουν ηλεκτρικό ρεύμα με χαμηλότερα των υπολείπων καταναλωτών επίπεδα, είναι επίσης μία τομή που ενισχύει την ειδική αυτή κατηγορία. Συνεπώς, η χώρα έχει ανάγκη όλες τις ΑΠΕ και κάθε μία να συνεισφέρει με τα δικά της συγκριτικά πλεονεκτήματα. Έχει ανάγκη όλες τις μορφές αποθήκευσης και με μπαταρίες και με αντλιοταμίευση. Θέλουμε ένα ισόρροπο μείγμα ΑΠΕ, καθώς αυτό οδηγεί στο μέγιστο όφελος για τους καταναλωτές και την εθνική οικονομία. Ως Ρυθμιστική Αρχή Αποβλήτων Ενέργειας και Υδάτων συνεργαζόμαστε άριστα με όλους τους φορείς. Είμαστε συνεργάτες για την επίλυση του κοινού προβλήματος και είμαι βέβαιος ότι έρχονται μέρες με μεγάλες προκλήσεις και για την αγορά αλλά και για τους καταναλωτές. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και ειλικρινά, κύριε Σταμπολή, λυπάμαι που θα αποχωρήσω. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Φούλαρη για την πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτησή του και εκ μέρους της ΡΑΗ, τις θέσεις και το έργο το οποίο παρουσιάζει η αρχή. Να θυμίσω ότι η Ρυθμιστική Αρχή ξεκίνησε το 2001, δεν υπήρχε
ρυθμιστής της αγοράς στην Ελλάδα πριν το 2001, όπως και σε πολλές άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Και ο ρυθμιστής παίζει καθοριστικό ρόλο για την οργάνωση της αγοράς και αλλήμον αν δεν υπήρχε ρυθμιστής για να προχωρήσει όλη αυτή την τεράστια διασπορά μικρών και μεσαίων και μεγάλων ιδιωτικών έργων στην ουσία. Άρα βλέπουμε ότι η ιδιωτικοποίηση, αν θέλετε, του χώρου της ενέργειας συνυπάρχει μαζί με την οργάνωση και την λειτουργία πριν από 24-23 χρόνια περίπου του ρυθμιστή ενέργειας, ο οποίος έπαιξε και παίζει καθοριστικό ρόλο για την ανάπτυξη της αγοράς ενέργειας. Σας ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά, κύριε Φούρλαρη, και διαβιβάστε τους χαιρετισμούς μας στον Πρόεδρο, στον κύριο Δαγούμα. Ο επόμενος ομιλητής που έχουμε μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα μαζί μας είναι ο αγαπητός κύριος Γιάννης Γιαρέντης. Είναι ο Πρόεδρος του ΔΣ και Διευθύνων Σύμβουλος του ΔΑΠΕΠ. Ο ΔΑΠΕΠ είναι ο φορέας ο οποίος ουσιαστικά εμποδοτεί την αγορά ΑΠΕ στην Ελλάδα. Αγαπητέ κύριε Γιαρέντη, θα ακούσουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτά που έχεις να μας πεις. Δεν αιμοδοτεί μόνο την αγορά των ΑΠΕ, αιμοδοτεί το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Καταρχάς, ευχαριστώ, συγχαρητήρια για την διοργάνωση, κύριε Γενικέ. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σε αυτά τα συνέδρια πρέπει να προσθέτουμε αυτή την γνώση η οποία μέσα από τις οργανώσεις, τα Ινστιτούτα διαχέονται σε όλη την κοινωνία και δίνουν μια σημαντική προστιθέμενη αξία. Εκπροσωπώ τον ΔΑΠΕ που δεν είναι μόνο διαχειριστής των ΑΠΕ, είναι ταυτόχρονα και διαχειριστής του Ταμείου Ενεργειακής Μετάβασης, είναι ταυτόχρονα και διαχειριστής, εκπληστηριαστής λέγεται επισήμως, του ETS, του ΣΕΔΕ, του Χρηματιστηρίου των Ρήπων και που εν το συνόλο διαχειρίζεται γύρω στα 5 δις ετησίως. Θα ήθελα με αυτή την σύντομη παρέμβασή μου να θίξω 2-3 ζητήματα τα οποία ενώ συζητιόνται, ενώ ακούγονται, ενώ γράφονται, κάποια στιγμή πρέπει να λέγονται και να λέγονται συγκεκριμένα και να λέγονται και από επίσημα χείλη και εγώ είναι γνωστό σε όλους και στην ενεργειακή αγορά και στο σύνολο του ενεργειακού τοπίου δεν έκρυψα ποτέ τα λόγια μου, προσπαθούσα να μιλώ πάντα με την γνώση και με την γνώμη εκφράζοντας αυτά που πιστεύω και αυτά που θεωρώ ότι είναι σωστά για την χώρα και για το χώρο που υπηρετούμε. Συνεπώς θα πω κάποια πράγματα που ίσως θα προκαλέσουν κάποια συζήτηση, αλλά πρέπει να γίνει και αυτό. Μιλήσα προημερών στο Φόρουμ των Δελφών για ένα σοβαρό θέμα που έχει να κάνει με την αύξηση του ποσοστού του ΕΤΜΑΡ. Θα ήθελα, επειδή εδώ πέρα μου δίνεται λίγο περισσότερος χρόνος, να αναλύσω και να πω τι εννοώ. Δεν είναι μία απλή κουβέντα, δεν είναι απλά ένας δημοσιογραφικός τίτλος, είναι κάτι το οποίο υπάρχει πάρα πολλή συζήτηση πίσω από αυτό και πάρα πολύ συγκεκριμένη αιτιολόγηση πίσω από αυτό. Πριν από αυτό να θυμίσω και να πω ότι η ελληνική κοινωνία μέσα από το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης τα δύσκολα χρόνια της ενεργειακής κρίσης πριν από 2 χρόνια έλαβε το συνόλο 8,5 δις μέσα από τις επιδοτήσεις που πέρναγαν από τους λογαριασμούς. Επί της ουσίας φαινόταν σαν μία έκπτωση
επί του τιμολογίου που έκανε ο προμηθευτής, η πραγματικότητα, γιατί αυτό ήταν κάτι που ήταν καθαρά γραμμένο, ήταν επιδοτήσεις του Ταμείου Ενεργειακής Μετάβασης. Δεν έφτασε πάρα πολύ μέσα στην κοινωνία από πού προήλθαν αυτά τα χρήματα του Ταμείου Ενεργειακής Μετάβασης. Εδώ πρέπει να πω, να τονίσω, να επισημάνω ότι αυτά τα χρήματα στο μεγαλύτερο ποσοστό προήλθαν από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και δεν ήταν μόνο το 1,1 δις, το οποίο ήταν το πλεόνασμα του ΕΛΑΠΕ, το οποίο μεταφέρθηκε με μία τραπεζική κίνηση στο Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Ήταν υπαρκτό πλεόνασμα που δόθηκε στο Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Ήτανε και 4,5 ακόμα δις υπολογισμένα, τα οποία προήλθαν από παραγωγή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας της αγοράς μέσα από τον προσωρινό μηχανισμό στήριξης του χρηματιστηρίου ενέργειας. Δηλαδή, αυτή η παρακράτηση, να την ονομάσω έτσι, η οποία γινόταν από την αγορά, η οποία με το σύστημα που είχε δημιουργηθεί, η οποία πήγαινε στο Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης, η οποία έπαιρνε ένα μέρος από τα έσοδα όλης της παραγωγικής διαδικασίας που υπήρχε στη χώρα, που πήγαινε στο Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Από το σύνολο όλων αυτών των ποσών, 4,5 δις αφορούσαν ανανεώσιμη παραγωγή ενέργειας. Αυτά, επειδή είναι transactions τα οποία είναι καταγεγραμμένα και υπολογισμένα στο ευρώ, είναι εύκολο να αποδειχθούν. Υπάρχουν, μπορεί να μην λέγονται. Εγώ θα τα πω. 4,5 δις από τον προσωρινό μηχανισμό στήριξης ήταν χρήματα των ΑΠΕ. Συνεπώς, η ελληνική κοινωνία έλαβε μια σημαντική ενίσχυση, πείτε το επιδότηση, μια σημαντική ενίσχυση από το Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης, που σε ένα ποσοστό περίπου 5,5 δις προήλθε από τις ΑΠΕ. Λοιπόν, ήρθε η ώρα κάποια από αυτά τα χρήματα να επιστρέψουν στις ΑΠΕ με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Γι' αυτό την προηγούμενη εβδομάδα μίλησα ότι θα πρέπει να ανεβεί το ποσοστό του ΕΤΜΕΑΡ που οδεύει προς τον ειδικό λογαριασμό των ΑΠΕ. Τι είναι αυτό το ΕΤΜΕΑΡ? Το ΕΤΜΕΑΡ είναι μία ρυθμιζόμενη χρέωση, όπως οι ρυθμιζόμενες χρεώσεις του ΑΔΜΙΕ, του ΔΔΕ και του ΔΑΠΕΕΠ. Είναι μία ρυθμιζόμενη χρέωση που μέσα από το λογαριασμό του καθενός πηγαίνει στο ΕΤΜΕΑΡ που οδεύει προς τον ειδικό λογαριασμό των ΑΠΕ. Εδώ θα πρέπει να πω ότι το ΕΤΜΕΑΡ εδώ και 4 χρόνια είναι καθυλωμένο στα 17 ευρώ σαν χρέωση βάσης. Τι σημαίνει? Σημαίνει αυτό ότι ενώ τα πάντα τα τελευταία χρόνια έχουν πάρει μια ανωδική πορεία, το ΕΤΜΕΑΡ ήταν σταθερό. Δεν ήταν σταθερή η ρυθμιζόμενη χρέωση που πήγαινε στους άλλους δύο διαχειριστές, στον ΑΔΜΙΕ και στο ΔΔΕ. Η ρυθμιζόμενη χρέωση που πήγαινε προς το ΔΑΠΕΕΠ, το ΕΤΜΕΑΡ δηλαδή, ήταν σταθερό εδώ και 4 χρόνια. Γιατί? Γιατί το επέτρεπαν τα οικονομικά του ΕΛΑΠΕ. Τώρα όμως υπάρχει μία ανάγκη να ενισχυθεί ο ΕΛΑΠΕ, κυρίως από το ΕΤΜΕΑΡ. Γιατί ο ειδικός λογαριασμός έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό και μία συγκεκριμένη δομή. Αυτοσυντηρείται σε μεγάλο βαθμό από την αγορά, δηλαδή παίρνει το έσοδο της αγοράς και πληρώνει τους παραγωγούς των ΑΠΕ, αλλά όταν υπάρχει
κάποια ανισορροπία, όπως σε μια τέτοια περίοδο, ενισχύεται από δύο διακριτούς λογαριασμούς. Ο ένας είναι το ΕΤΜΑΡ και το άλλο είναι το ποσοστό που παίρνουμε από το χρηματιστήριο των ρήπων, από τα έσοδα του χρηματιστηρίου των ρήπων. Πρέπει λοιπόν να δει η πολιτεία, γιατί όλα αυτά ξεκινούν με εισηγήσεις, μελέτες που κάνει ο ΔΑΠΕΕΠ, που είναι αυτός που κρατάει τα λογιστικά του ειδικού λογαριασμού, εισηγείται στη ρυθμιστική αρχή και η ρυθμιστική αρχή εισηγείται στην πολιτική ηγεσία για να λάβει τις δέουσες αποφάσεις. Πρέπει λοιπόν να δει η πολιτική ηγεσία την αύξηση του ποσοστού του ΕΤΜΑ, δηλαδή την αύξηση της χρέωσης βάσης. Σε ένα ποσοστό που εγώ το έχω υπολογίσει πρέπει να πλησιάζει τουλάχιστον στα 24 ευρώ όσο ήταν το 19. Θα μπορούσε κάποιος να προβάλλει μια ένσταση, μα και εδώ θα φέρουμε μια αύξηση στον καταναλωτή. Οι απαντήσεις είναι δύο. Είναι μια αύξηση η οποία, εάν γινόταν τα προηγούμενα χρόνια, υπήρχε λογική που δεν έγινε και συμφωνώ με αυτή τη λογική, δεν θα φαινότανε καν. Οι άλλες ρυθμιζόμενες χρεώσεις είναι κάτι το οποίο δεν συζητείται. Και εν τέλει, να πούμε και μια αλήθεια, οι ρυθμιζόμενες χρεώσεις που πηγαίνουν προς τον ΑΔΜΙΕ, το ΔΔΕ και το ΔΑΠΕΠ είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό του λογαριασμού. Και δεν είναι αυτές τελικά που επηρεάζουν το τιμολόγιο που πληρώνουν οι καταναλωτές. Σαν δεύτερη απάντηση είναι η εξής. Δεν προτείνω να πάει στα 35 ευρώ το ΕΤΜΑ σαν χρέωση βάσης, στα 24, όσο ήταν το 19. 2019, θυμίζω τη χρονιά, 2019, που ήταν μετά από, να το πω έτσι, στην έξοδο μιας βαθιάς κρίσης, που η κρίση είχε καθυλώσει κάποια πράγματα και που τα είχε φτάσει σε οριακό σημείο. Λοιπόν, αυτό το οριακό σημείο είναι στο σημείο πρέπει να επανέλθει. Και, εν πάση περιπτώσει, με κάποιο τρόπο πρέπει να επιστραφούν στον ειδικό λογαριασμό τα χρήματα που από αυτόν έφυγαν για να ενισχυθεί η ελληνική κοινωνία. Και να πω και κάτι επί αυτού. Θα προσθέσει κι άλλο συντελεστή στον πληθωρισμό. Θα προσθέσει κι άλλη συζήτηση στους δημοσιογράφους περί ακρίβειας. Όχι. Όχι. Γιατί αν μιλάμε για τα δεκαδικά, τότε να μιλήσουμε και για τα δεκαδικά και σε πολλά άλλα πράγματα, τα οποία τα αφήνουμε και δεν τα συζητάμε. Εδώ αυτά τα δεκαδικά, τα οποία ναι, όντως είναι μια αύξηση, αυτά τα δεκαδικά όμως δεν είναι τίποτα μπροστά στο όφελος που θα υπάρχει. Ποιο είναι το όφελος? Να πούμε ποιο είναι το όφελος. Πρώτα απ' όλα, το σημαντικότερο που αναφέρθηκε προηγουμένως πάρα πολύ εύστοχα από τον κύριο Μανιάτη, το οποίο του εύχομαι προσωπική επιτυχία στις ευρωεκλογές, αφού αποφάσισε να επανέλθει στην πολιτική ζωή του τόπου. Κάτι το οποίο μας διαφεύγει και πρέπει να το ξεχνάμε. Το πώς θα αυξήσουμε ξανά τη βιομηχανία, τη βιομηχανική παραγωγή, τη βιομηχανική απασχόληση, αυτά τα οποία δίνουν μία προστιθέμενη αξία στο σύνολο της οικονομίας της χώρας. Με απλά λόγια.
Αυξάνοντας το ΕΤΜΕΑΡ, απελευθερώνεται ποσοστό από το χρηματιστήριο των ρήπων, το οποίο μπορεί να διατεθεί για τη διαρροή άνθρακα. Αυτό που ο κόσμος δεν το γνωρίζει πολύ, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι είναι αυτή η διαρροή άνθρακα, τι είναι αυτή η αντιστάθμιση. Είναι χρήματα που παίρνουν οι ελληνικές επιχειρήσεις, οι ελληνικές βιομηχανίες, έτσι ώστε να μην δημιουργούν κίνητρο φυγής από τη χώρα, φυγής από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν περιπτώσεις. Τις γνωρίζουμε όλοι, δεν χρειάζεται να τις αναφέρω. Επιχειρήσεις, βιομηχανικές επιχειρήσεις, οι οποίες έφυγαν και πήγαν και εγκατέστησαν το ίδιο ακριβώς εργοστάσιο στην Τουρκία για να μην πληρώνουν τους φόρους των διοξιδίων. Αυτά τα εργοστάσια έφυγαν γιατί έπρεπε να πληρώνουν ένα υψηλό ενεργειακό κόστος και έπρεπε να πληρώνουν τα CO2. Παίρνοντας αυτή την ενίσχυση, ο κίνδυνος της διαρροής, ο κίνδυνος της φυγής της βιομηχανίας λιγοστεύει. Πρέπει να δώσουμε μεγάλη έμφαση, και το λέω και το τονίζω, στο να παραμείνει ζωντανή η ελληνική βιομηχανία. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν, ξεκινώντας από μία λελογισμένη αύξηση του ΕΤΜΕΑΡ, που δεν πρέπει να είναι λιγότερη από τα 24 ευρώ κατά τους υπολογισμούς. Είναι και πολιτική απόφαση. Οι υπολογισμοί όμως υπάρχουν. Θα απελευθερώσουν χρήματα που θα πρέπει να δοθούν μέσα από το χρηματιστήριο των ρήπων σε άλλες δράσεις, όπως η αντιστάθμιση, όπως χρήματα που μπορούν να διοχετευτούν σε άλλες δράσεις, όπως πάρα πολύ καλό αυτό το οποίο με την τελευταία υπουργική απόφαση της κατανομής, που ενισχύεται η προσπάθεια για τα υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Να επισημάνω κάτι το οποίο δεν πρέπει να ξεχνιέται, ότι τα έσοδα που προέρχονται από το Ευρωπαϊκό Σύστημα Εμπορίας Δικαιωμάτων έχουν μία συγκεκριμένη στόχευση και ακολουθούν μία συγκεκριμένη οδηγία που λέει ότι όλα αυτά τα χρήματα πρέπει να διοχετεύονται και να ενισχύουν και να υποστηρίζουν δράσεις που θα προωθήσουν και περιβαλλοντικές ενέργειες σε κάθε χώρα, αλλά και δράσεις οι οποίες προάγουν την ανάπτυξη των ΑΠΕ. Η ανάπτυξη των θαλάσσιων υπεράκτιων αιωλικών πάρκων είναι μέσα στον πυρήνα των σκοπών και των δράσεων του χρηματιστηρίου ενέργειας. Δεν είναι κάτι το οποίο το συζητάμε θεωρητικά, είναι μέσα στον πυρήνα των ενισχύσεων που υπάρχουν από το χρηματιστήριο ενέργειας. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι τόσο πολλά τα ζητήματα και τόσο πολλά τα θέματα. Ξέρετε, ο ΔΑΠΕΠ έχει την τιμή από την πολιτεία να του έχει ανατεθεί η διαχείριση των 3 μεγάλων λογαριασμών, των 3 μεγάλων ταμείων, του ΕΛΑΠΕ, του Ταμείου Ενεργειακής Μετάβασης και του Χρηματιστηρίου των Ρήπων, και το κάθε ένα από αυτά έχει μια πλειάδα από σοβαρά ζητήματα, τα οποία πρέπει να αναπτύσσονται. Και για να κλείσω θα ήθελα να πω το εξής. Υπάρχει πολλή συζήτηση για το έλλειμμα ή πλεόνασμα του ειδικού λογαριασμού. Επί της ουσίας αυτό το οποίο κοιτάμε είναι να μην υπάρχει κανένα ταμιακό έλλειμμα. Το λογιστικό
είναι κάτι το οποίο το κοιτάμε και ραπορτάρεται και είναι κάτι το οποίο δείχνει την εικόνα της αγοράς, αλλά αυτό που ενδιαφέρει την αγορά και αυτό που κοιτάει η αγορά είναι το ταμειακό ισοζύγιο, το ταμειακό πλεόνασμα, και εδώ και 4 χρόνια η αγορά, έχουμε εδώ και έναν από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της αγοράς, τον κύριο Λουμάκη, η αγορά βιώνει μια πάρα πολύ μεγάλη ηρεμία και επενδυτική ασφάλεια, έχοντας τις αποζημιώσεις τις 20 μέρες. Στις 18 μέρες παίρνουμε τις μετρήσεις από τους διαχειριστές, στις 20 πληρώνονται. Αυτό είναι που βλέπει η αγορά και αυτό είναι που δημιουργεί την επενδυτική ασφάλεια. Συνεπώς, συζητήσεις περί ελλείμματος, περί ελλειμμάτων, και ερώτηση δέχθηκε η εταιρεία και η πολιτική ηγεσία, ερώτηση στη Βουλή για έλλειμμα στον ΕΛΑΠΕ και στον ΕΛΙΚΟ. Έλλειμμα στον ΕΛΑΠΕ δεν υπάρχει και είναι αυτό το οποίο το διασφαλίζουμε με τον κάθε τρόπο και πρέπει να είναι σαφές το μήνυμα προς όλους, προς την αγορά, προς την κοινωνία. Κλείνοντας, θέλω να πω κάτι. Μίλαγα πριν από μερικά χρόνια για την κοινωνική αποδοχή των ΑΠΕ. Τώρα ακούγεται η κοινωνική συνένεση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Οι ΑΠΕ πρέπει να μπουν με θετικό πρόσημο στο κάθε σπίτι, στην κάθε οικογένεια, στην κάθε συζήτηση του καθενός μας. Πρέπει να φύγουν ανεπιστρεπτοί όλοι αυτοί που συκοφαντούσαν. Υπήρχαν σκοποί πίσω από αυτό που συκοφαντούσαν τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Τα φωτοβολταϊκά τα έλεγαν καθρεφτάκια, τις ανεμογεννήτριες τις έλεγαν πελώρια τέρατα και ούτω καθεξής. Πρέπει να σταματήσει αυτή η κατασυκοφάντηση. Το μέλλον του πλανήτη είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γιαρέντη. Ήταν πράγματι έξοχη και ενημερωτική η τοποθέτησή του. Πράγματι, είναι κατόρθωμο αυτό. Έχει ομαλοποιηθεί πλήρως η αγορά. Αν συγκρίνουμε τι γινόταν πριν από 10 χρόνια και τι γίνεται τα τελευταία 4-5 χρόνια. Και αυτό είναι οφείλουμε θερμά συγχαρητήρια και στο Γιάννη Γιαρέντη και στην ομάδα του, διότι έχει ομαλοποιηθεί πλήρως η ροή των χρημάτων από το δημόσιο μπρος τους παραγωγούς, και έτσι λειτουργεί η αγορά, και νομίζω αυτό έχει οθήσει το τεράστιο ενδιαφέρον και τις επενδύσεις που έρχονται. Αν δεν υπήρχαν ομαλές συνθήκες, δεν υπήρχε περίπτωση να δούμε αυτό το οποίο γίνεται σήμερα. Άρα είναι η καρδιά του προβλήματος. Όμως, ας μην ξεχνάμε ότι οι αυτοπαραγωγοί ουσιαστικά επιδοτούνται. Δηλαδή, το ΕΤΜΕΑΡ είναι η συλλογή των χρημάτων και η διαχείριση της επιδότησης που έχει αποφασίσει η πολιτεία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και έτσι προχώρησαν οι ΑΠΕ. Το μεγάλο ερώτημα και το μεγάλο στίχημα, νομίζω, είναι πότε, εάν και πότε θα μπορέσουν οι ΑΠΕ να μπουν χωρίς ΕΤΜΕΑΡ ή το οποιοδήποτε ΕΤΜΕΑΡ και να λειτουργήσουν ως μέρος της αγοράς. Που και πάλι ο ΔΑΠΕΠ θα έχει ένα ρόλο να παίξει, διότι θα έχει να διαχειριστεί όλους τους αυτοπαραγωγούς. Άρα έχουμε ακόμα πολλά πράγματα, πολλά ενδιαφέροντα θέματα, καθώς μετασχηματίζεται η αγορά, με το ΔΑΠΕΠ να συνεχίζει να παίζει, και ευχόμαστε για πολλά χρόνια ακόμα να παίζει έναν κεντρικό ρόλο. Ευχαριστούμε θερμά. Με αυτή την εισήγηση ολοκληρώνεται η πρωινή εισαγωγική συνεδρία.